Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι έχει εδώ ο Νάος? Το είδα αυτό, μαλάκα. Πόσο ευτύχης. Μαλάκες, ο ευτύχης. Άντε να περάσει αυτός ο χρόνος. Άντε να έρθει το 26. Γιατί δεν μπορώ. Το 25 φοβάμαι, μαλάκα, για την υγεία του. Φοβάμαι, ρε μαλάκα. Χτυπάει όλη την ώρα. Δεν μπορώ. Εδώ. Δεν μπορώ με αυτό τον ευτύχη. Είναι σαν θα είναι 10 χρονών. Δεν μπορώ πλέον. Άντε να αλλάξει ο χρόνος. W μπουνιά λένε. Κοίτα εδώ. Και τι πρέπει να το βαρέσω με δύναμη. Δεν έχω βαρέσει. Πάρτε εδώ. 10 χρονό παιδί. Και τι πρέπει να πάει πάνω, Κοίτα. Ρε ευτύχη! Ρε μαλάκα, πώς το φεϊλάρεις αυτό? Μόνο ευτύχης. Δεν γίνεται το φεϊλάρεις αλλιώς. Ο ευτύχης και... Ρε φίλε, δεν νομίζω να το κάνει για το content. Δεν το κάνει εκεί για την κάμερα μπροστά. Λέει τι στο μπούτσο, λέει. Εντάξει, τώρα θα βάλω όλη τη δύναμή μου, τα πάντα μου όλα. Αυτό μαλάκα. Καλό. Έκανε καλό. Κοιμάσαι στο κοντρόλ. Έβαλα όλο το σώμα. Μπορεί το χέρι μου. Έβαλα όλο το σώμα μου. Είμαι Σούπερμαν. Είναι Σούπερμαν. Και ειλικρινά δεν το έχω ξανακάνει ποτέ. Απλώς λέω. Μαλάκα την προηγούμενη φορά ευτύχης. Εδώ πάρε. Είμαστε έτοιμοι. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, όλη την ώρα χτυπάει. Τι κάνω αυτό? Ναι. Και τι κάνεις εσύ? Εδώ έφυγε όντως σαν Σούπερμαν. Ήταν όντως Σούπερμαν όπως ήταν στην πουνιά. Θέλει και κάμερα. Εδώ έκανε όντως ένα Σούπερμαν. Δεν νομίζω το έκανα. Θέλει άλλη μία. Και αυτό από εδώ. Δεν παίζει να τρώει συνέχεια στούμπες, λέει, στημένο. Ρε φίλε, δεν τον έχω. Θα στο έλεγα αλήθεια, δηλαδή δεν είναι κάτι κακό να πεις ότι το κάνει για το content, ας πούμε, εκείνη την ώρα. Δεν το κάνει, απλά είναι ευτύχης. Δεν νομίζω το κάνει για το content. Κάτσε να... Περίμενε να ανοίξω λίγο. Να ανοίξω τα αρχεία για να δω άμα γράφεστε. Περίμενε. Μαλάκες, έχουμε δώσει με το προηγούμενο live. Κάτσε να το δείξω και αυτό να τελειώνουμε και με αυτό. Με το προηγούμενο live αισίως φτάσαμε τα 1000 ευρώ. Έχουμε δώσει από αυτό το live 1000 ευρώ πουλάμαγκες. Σε 15 μερούλες. Εδώ πέρα η φίλη μας, μη πω το όνομά της τώρα, κρίμα είναι, η Penny, αλλά μη πω το κανονικό της όνομα. Επιβεβαιώνω, λέει. Θα το πω το όνομα. Εδώ δεν γίνεται. Δεν γίνεται και να σου δίνουμε και λεφτά και να μην μπορούμε να σε κοροϊδέψουμε. Πρέπει, τέλος πάντων. Και επιβεβαιώνει εδώ ότι μπήκαν τα λεφτά. 75 ευρώ πουλά η Πενούλα. Πες το, λέει. Η παγώνα, παιδιά, κέρδισε 75 ευρώ πουλά. Το βλέπω το Revolut και της λέω, έλα, στάβαλα παγώνα. Στάβαλα παγωνίτσα, άντε πάρτα. Μπλέτσας! Είναι καλά! Ζει ακόμα! Τι γίνεται! Πρώτο donation, Streamlabs donation. Μπλέτσας! Λουκανικοπιτάκια. Εντάξει, λέει, όλα καλά, λέει, θα προσέχω περισσότερο. Δεν το έκανα επίτηδες, αυτό λέω κι εγώ, ευτύχη. Λέει, δεν παίζει να το κάνεις για το content, απλά είσαι τσούμπαλος, δεν γίνεται. Για το content γουστάρω, λέει, απλά να παίξω τέτοια παιχνίδια. Όχι όμως να πέφτω, λέει, γεια ευτύχη. Τα χαιρετίσματά μας μπήκε και στο τροχό, ευτύχη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάτσε να το δούμε λίγο τώρα, γιατί δεν το είχα ανοίξει. Μπήκες και στον τροχό για την κλήρωση. Μπήκε δυναμικά ευτύχαρος. Για να δώσει δωράκι σε έναν από εσάς τώρα εδώ. Λογικά, ναι, νάτος. Μαλάκα, ευτύχης Μπλέτσας πρώτος. Τα χαιρετίσματά μας και την αγάπη μας. Καρδιές στο chat για τον ευτύχη. Ακόμα δεν το έχετε γεμίσει. Ακόμα! Τι έχω πει όταν μπαίνει ο ευτύχης εδώ πέρα? Δεν θα γεμίσει το chat όλο τίνκας καρδιές. Πρέπει να το πω, να γεμίσει το chat καρδιές. Πρέπει να το πω όντως πλέον. Κάτσε να δούμε λίγο εδώ τον ευτύχη που ήταν και εδώ Σούπερμαν. Πάνε δημοσί, κάνεις καλή. Δεν μπορώ αυτό. Αυτό με έκανε να μην θέλω το τραμπολίνο. Ήθελα πάντα στη ζωή μου να το κάνω αυτό, ευτύχη. Ευχαριστώ που μου το χάλασες. Τώρα δεν θα το κάνω. Και το μεταξύ, όσο το βλέπω, το έχω ξαναδεί αυτό το βίντεο. Τέει φουλ αυτός που είχε το τραμπολίνο, μαλάκα. Δεν τον είχε δέσει καθόλου καλά. Πολύ τέτοιο λάσκα είναι. Πολύ λάσκα. Αν δεν το είχα, θα είχα φύγει. Περιμένετε να το βρω. Έλα, το καλό. Πάμε.
Όχι, ακόμα. Πάμε. Αυτό είναι. Πάου! Μαλάκα! Μαλάκα, δεν μπορώ. Άντε να φύγει αυτή η χρονιά. Δεν μπορώ. Είναι δύσκολη χρονιά για τον Ευτύχη. Είναι δύσκολη. Στο τσάκ παίζει σε αυτή τη χρονιά Ευτύχης. Στο τσάκ έχουμε Ευτύχη. Μαλάκα, πάλι καλά να λες. Μαλάκα, πέταξε αυτό. Αυτό, άστο να πάει στο διάλογο. Δεν είναι για μας αυτά. Τι είναι αυτό τώρα? Τώρα είδα σε ένα παλικάρι. Τι έχουμε εδώ? Clips λέει από vlog λέει. The new meta. Το The New Meta εσύ το έβαλε scroll. Είναι δικό σου σχόλιο ή του Δεστριλιάρη λέω, του Λιγδιάρη μας? Κάρι που έχω δώσει να τρέχει το τέο στη Clips. Ανεβάζει και από... Κάτσε, περίμενε, τι έγινε? Πάμε ξανά, πάμε λίγο. Συγγνώμη, θέλω δικό σου σχόλιο, οκ, εντάξει. Τώρα είδα σε ένα παλικάρι που έχω δώσει να τρέχει το τέο στη Clips. Ανεβάζει. Πάλι καλά που μου το θύμισες. Αυτό το παλικάρι του έχω στείλει μήνυμα στο Instagram και του κάνω και τέτοιο. Και του έχω κάνει και, πώς το λένε, έτοιμα φιλίας στο Instagram γιατί έχει κλειστό το προφίλ. Και το έχω ξαναπεί, αν δεν με κάνει ο actual να με δεχτεί ή να απαντήσει στα μηνύματά μου, θα την πάθει και αυτός ο γλυκούλης. Εγώ του στέλνω για να μην την πάθει. Οπότε καλό είναι να απαντήσει, αυτό λέω. Γιατί θα την πάθει και αυτός. Εκτός από το Λιγδιάρι. Εντάξει. Γενικά ρε φίλε, δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να κάνω όσον αφορά το YouTube. Main channel, ένα βίντεο τη βδομάδα. Τέοτε. Ένα βίντεο τη βδομάδα. Δεν φταίει αυτός ρε εσύ, λέει, λίγο κρίμα. Κοίτα, αυτό ακριβώς θέλουμε να μάθουμε. Γιατί δεν γίνεται γιατί λέει το λέω Δεστριλιάρη το Λιγδιάρι. Δεν γίνεται ο Λιγδιάρης να λέει ότι είναι δικό του το προφίλ και δικό του το τέτοιο. Αυτό θα εξακριβωθεί τώρα. Γιατί αν είναι δικό του θα την πάθει αυτός. Δεν υπάρχει καθόλου κρίμα. Καθόλου κρίμα. Αν είναι δικό του. Αν δεν είναι δικό του και είναι του Λιγδιάρη, τότε πολύ κακός στο ίντερνετ τον χώνει τον πιτσιρικά να φάει και αυτός πίπα. Εδώ πέρα ο Λιγδιάρης φταίει γι' αυτό. Οπότε, αν θέλει το καλό του ο Θεός στη Clips, ξαναλέω, αν θέλει το καλό του actual, καλό θα είναι να απαντήσει. Αν απαντήσει, θα την γλιτώσει. Αυτό λέω. Δεν ήξερε, λέει, δεν ρώταγε. Αυτό ακριβώς. Ας πρόσεχε. Αν είναι δικό του, 100% φταίει. Τι συζητάμε τώρα? Τι συζητάμε? Εγώ είπα, δεν ξανασχόλια. Ότι υπάρχουν κλιπάκια που να λένε ότι η μάνα μου είναι στη Νέα Δημοκρατία ή ότι βγάζει κλιπάκια να λέει ότι εγώ σε βίλες, σε ιστορίες και έτσι. Προφανώς φταίει. Τι εννοείται? Μην το ξαναπείτε αυτό. Εκτός αν ήταν ιδέα του Λίγδα. Άμα είναι ιδέα του Λίγδα, να μας το πει. Αυτό. Τέο στη vlogs. Να εξακριβώσουμε και αυτό το ψέμα του Λίγδα. Γιατί πλέον δεν πιστεύω καν ότι λέγεται Θοδωρής Αγορίνα. Δεν πιστεύω ότι λέγεται Θοδωρής. Δεν πιστεύω καν ότι λέγεται Λίγδας. Είναι κάποιο ψέμα κι αυτό. Πες που δεν ανεβαίνουν βίντεο στα. Δεν πιστεύω τίποτα. Δεν πιστεύω καν ότι είναι ποδήλατο αυτό. Και Τέο στη Clip να σπαμάρει κάθε μέρα. Θα μου πεις θέλουμε live stream. Μαζί σου, ναι. Αλλά τι να κάνουμε ρε φίλε που αυτή η κοινωνία δεν είναι έτοιμη για live stream. IRL σχέδιο. Η κοινωνία δεν είναι. Πώς ήταν έτοιμη η κοινωνία πριν 10 χρόνια, μαλάκα, που το έκανε και ο Μπλέτσας και εμείς και όλοι, μαλάκα? Όχι 10, άντε, να πούμε πριν 6 χρόνια. Πώς ήταν έτοιμη η κοινωνία πριν 6 χρόνια και σήμερα? Εγώ σήμερα είδα, μαλάκα, vibrator, IRL και τα γαμάει όλα. Όχι μόνο η κοινωνία, γενικότερα σαν νοοτροπία κόσμου. Δεν είναι πολύ παραγωγικό είναι το θέμα, αυτό είναι. Facts. Facts by... Είναι δύσκολο τώρα το... By Λίγδα, αυτό ήταν όλο Λίγδας. Nice. Όσο πάει και λιγότερο Λιγδιάρης. Πλέον, μαλάκα, φαντάσου, αυτό ήταν το highlight του Λίγδα. Μαλάκα, περάσαμε τέλεια. Έχεις κάνει πώς... Είπε κάτι που δεν το έχω ξανακούσει. Έχει δυσκολέψει το YouTube. Έχεις ανάσα. Όχι. Αυτό που δίνω στο Fipster, το δίνω όντως. Είναι τα intro του, μαλάκα, στις σειρές και σε αυτά. Και γενικά για το content, εντάξει, έχει δώσει full content. Αλλά τα intro σε όλα είναι full λίγο έτσι διαφορετικά και μ' αρέσει. Έχει την πλάκα του. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν σας αρέσει εσάς εδώ πέρα. Δεν σας αρέσει. Λογικά θέλετε 25η Μαρτίου, λέω. 25η του μηνός να γίνει αυτό εδώ! 25η θα βλέπουμε μόνο αυτό! 250 likes τώρα! Τώρα! Δεν κλείνει ο Μαυρίκιος! 250 likes τώρα! Κλείνει το live! Κλείνει το live! Εντάξει. Κοιμάστε στο κοντρόλ. Κοιμάστε! Κλείνει! Κλείνει, το refresh περιμένω, το refresh περιμένω. Σταμάτα πια. Σταμάτα κύριε. Το refresh ακρίνει. Τι είναι αυτό? 243 και όχι 250!
Θέλετε άλλον έναν λογικά. Α, τα πιάσατε. Τέλος πάντων. Τον παίρνω τηλέφωνο τώρα! Από εκεί που έλεγε. Από εκεί που ο Χριστοφίδης απειλούσε με το θα κλείσω το live, τώρα θα είναι. Τον παίρνω τηλέφωνο! Ανοιχτή κλίση τώρα, μαλάκα, να τραγουδάει. Θα τον παίρνει τηλέφωνο κάθε φορά που δεν θα κάνετε like. Θα μας τραγουδάει, θα μας ρίχνει ένα τραγούδι. Κομμένα αυτά τώρα, έχουμε κονέ, μιλάμε. Δεν είμαστε έτσι. Να το, 693, ακριβώς αυτό. Θα αρχίσουμε τώρα. Κλείσω τον τολμάς, λέει. Εγώ να το κλείσω. Με κολώνω να το κλείσω. Κάνω 17 μέρες, 16. 16 μέρες σερί live και νομίζετε ότι κολώνω να το κάνω ένα πιπ τώρα και να το κλείσω και να σας πω γεια σας. Ωραία λίγδα μας. Θα σας κάνω έτσι εδώ, κοίτα, θα σας πω, κοιτάξτε, κληρώνουμε αυτά τα δυο ποσά σε έναν από εσάς αυτό, τους λίγους, τους 15. Κολώνω. Όλοι μου λένε κολώνω. Εντάξει, ωραία, μια χαρά, θα κοιμηθώ νωρίς σήμερα. Θα κοιμηθώ νωρίς σήμερα! Κολώνω, πουτάνες. Κολώνω. Όλοι γράφτε κολώνω. Κλείσε αν τολμάς. Γαμημένη. Θα το κλείσω. Από εδώ και πέρα θέλω να με λέτε κολοτρυπιδάκιας. Ωραία. Κάνουμε την κλήρωση σε 15 από εσάς. Δεν θα πάρετε λεφτά. Όλοι λέτε κολώνω. Δεν μπορώ. Εντάξει. Οκ, λοιπόν. Ακούστε τώρα πώς πάει η φάση. Ακούστε πώς πάει η φασούλα. Καληνύχτα, τσάτ. Καληνύχτα. Και έκανε και 5 ευρώ άλλος. Και το 5 ευρώ είναι το μόνο donation που δεν σκάει. Και έκανε 5 ευρώ. George Liveris, 5 ευρώ κολώνεις, γέρο. Μαλάκα, κάνω donation για να κλείσω τα μουνόπανα. Σταμάτα πια, μωρή! Τεκ, έπετοξου. 2 ευρώ, για να σε δούμε, ρε. Ωραία, λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που αράξατε. Εγώ θα κλείνα. Εγώ θα κλείσω, δεν κατάλαβες. Δεν θα έκλεινα απλά. Θα κλείσω! Λοιπόν, αυτά είναι τα donation που κάνατε σήμερα, παιδιά μου. Καλό βράδυ. Σε όσους θέλετε να βρείτε στην κλήρωση. Όχι! Λοιπόν, ο μόνος τρόπος που δεν θα κλείσω, σε πιστέψαμε, λέει. Κοκοκό, φλόρε μπούγια. Ωραία, όλο λες. Ωραία, πουτάνες! Ωραία! Με νευριάσατε τώρα! Αυτά τα ποσά είναι. 3 ποσά. Τα κληρώνω και πάω να κοιμηθώ εγώ. Ωραία! Αυτό ήταν το λίγδα μας 16. Αυτό δεν σας αξίζει καθόλου παραπάνω. Κλείσε να ησυχάσουμε, λέει εδώ πέρα πρόκολλης. Ωραία. Αφού κάνετε όλοι donation πλέον για να μην υπάρχω στο ίντερνετ, θα πάρω να βάλω τα κλάματα και θα πάω μετά να κοιμηθώ. Εντάξει, γιατί δεν με συμπαθείτε πλέον. Δεν είναι απλά κλείστο. Είναι δεν σε συμπαθούμε πλέον. Πούλο, ρε! Ωραία, λοιπόν, πάμε. Εσείς το θέλατε. Όλο λάδι και την καλύτα τίποτα, λέει. Καλά, δεν λέει. Καλά, πάω σπίτι μου. 21! Μπλέτσαρος! Είδατε, τα πήρατε του μπλετσάκου. Τα πήρατε! Κρίμα που θα κληρώσουμε μόνο 15 άτομα. Κλίμα πήγα. Κρίμα που θα κληρώσουμε μόνο 22 άτομα. Τέρμα κρίμα. Είναι τέρμα κρίμα. Ο Νίκος γιατί είναι μέσα, ήθελα να ξέρα. Ω μαλάκα μπαίνουν ακόμα. Άντε, λέει, ας δώσουμε αυτό που θέλει, λέει. Μην το κλείσεις! Όχι, δεν έχει. Δεν έχει τώρα, δεν έχει τίποτα τέτοιο. Τώρα πάει, τώρα έχω κλείσει ήδη. Να το βγάλω, ναι ή όχι! Λιγδοφάν, εδώ 10 ευρώ, λέει, αν κλείσεις, λέει, νικάει ο Λίγδα. Νικάω εγώ άμα το κλείσω. Όλους εσάς τους πούστιδες. Όλους! Έχω τη δύναμη αυτή τη στιγμή να νικήσω 560 άτομα, μαλάκα. Σας νικάω όλους άμα θέλω. Κολώνω. Two minutes later. Λοιπόν, για να δούμε ποιο γλυκούλι θα κερδίσει τα 25 ευρώ πουλάκια σήμερα. Πόσο ήταν, 25 ή 21, δεν θυμάμαι. 21 ευρώ πουλάκια για την πάτη σας. Πάμε, καλή επιτυχία. Και το κλείνω τώρα, πουτάνες, για να σας γαμίσω. Δεν θα δείτε καν τον νικητή. Τώρα το κλείνω. Κολοστημένο του κερατά. Εσείς θέλατε. Οι mods είναι εδώ από την αρχή. Μαλάκα, γράφουνε από το πρωί εδώ πέρα comments. Είναι ήδη λοκαρισμένοι. Τι να κάνουμε, έτσι είναι η φάση. Τζότζο, να είστε κολοστημένο, ναι. Ναι, ρε μαλάκες, έστησα 20 ευρώ του μπλέτσα. Ναι, το παραδέχομαι. Γαμώ το ξεστάβεις. Τι κάνει ο άλλος, τι ήταν αυτό, τι έβαλες? Ντάιμα, 5 ευρώ, θα κλείσει
κλείσω ακόμα! Και τώρα θα κλείσω. Όχι, όχι! Όχι, δεν τα ανέχομαι! Το ίδιο μου το κοινό μου φώναζε να κλείσω. Θα πάω να βάλω τα κλάματα πλέον. Δεν με σέβεται το ίδιο μου το κοινό! Όχι, θα κλείσω, θα κλείσω. Δεν είναι ό,τι και τέτοιο. Τι είναι αυτό, τι σημαίνει? Και κάτσε να τον γκουγκλάρω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι σημαίνει? Καλά Χριστούγεννα! Σε ποια γλώσσα? Στα Ιαπωνικά! Nice. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά για να δείξω πόσο σωστός χαρακτήρας είμαι και δυνατός, θα κλείσω. Δεν έχει, ό,τι και να κάνετε τώρα. Τώρα τόση ώρα αυτό ήσασταν μαλάκα. Τζότζο! Λέγε, μίλα. Τα 21 ευρώ τι τα κάνεις? Τι τα κάνεις τα 21 ευρουλάκια, Τζόντζο, παιδί μου? Εγώ θα πω για ύπνο, μαλάκες, δεν έχει. Δεν έχει. Εσείς με διώξατε σήμερα. Εγώ είχα όλη την όρεξη. Με διώξατε, να το ξέρετε. Κολώνω, λέει. Καλά. Η Τζότζο περιμένω να μου πει. Τα παίρνει, λέει. Τα παίρνει! Τζότζο, έχεις Revolut νομίζω, Σωστά. Έχεις κάτι, Ναι, στείλε μου στο Instagram. Το έχω το Instagram σου σένα. Για στείλε. Να πάτε να δείτε το χθεσινό λαϊβάκι τώρα. Το χθεσινό λαϊβάκι θα πάτε να δείτε. Το πιο εύκολο edit της ζωής μου. Αυτό. Με διώξατε και θα το θυμάμαι αυτό. Θα το θυμάμαι πάντα μέσα μου. Ότι το ίδιο μου το κοινό με έδιωξε. Να το, και ο Σκουρ λέει κλείστο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σουβλάκια με γιαούρτι. Για πρώτη φορά στα χρονικά το ίδιο μου το κοινό με διώχνει. Αυτό έχω να πω. Το βίντεο είναι παροδία. Μην το πάρεις στα σοβαρά. Καληνύχτα σας! Πολλές και χιούμορ. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που ήσασταν εδώ πέρα moderators, ξεμοντερators. Κάναμε την κλήρωση τώρα, πρέπει να κλείσω. Την κάναμε την κλήρωση. Καληνύχτα παιδες.